Μου αρέσει σαν να διευθύνω τη συζήτηση αυτή εδώ. Στο κάτω που είναι κάτσε. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, ο πρώτος ομιλητής είναι ο Απόστολος του Σίδηρης από το Τρίτο Λύκειο Αγίου με το θέμα Άλγευρα πρώτης Λυκείου μια άλλη οπτική. Όπως ακροτικός είπε ο κ. Μαυρογιάννης πριν, το προηγούμενο έτος, το 2014-2015, το εργαστήριο ασχολήθηκε αποκλειστικά με την άλγευρα του Λυκείου, παράγοντας πλούσιο υλικό στη μορφή φύλων εργασίας που κάλυπταν όλη την ύλη. Αυτά τα φύλλα εργασίας τα δοκιμάζαμε στη τάξη, είχαμε ανατροφοδότηση, τα κρίναμε και τελικά καταλήγαμε σε ένα υλικό το οποίο είχαμε ανεβάσει κιόλας. Το τρέχον έτος, η μόνη δικιά μας ομάδα ασχολήθηκε με την κριτική του Λυκείου από λίγο διαφορετική σκοπιά. Ασχοληθήκαμε μόνο με δύο κεφάλαια. Με το δεύτερο κεφάλαιο τους πραγματικούς αριθμούς και με το έκτο κεφάλαιο της συναρτήσης. Για ποιο λόγο με αυτά τα δύο κεφάλαια. Το δεύτερο κεφάλαιο πραγματική αριθμή έρχεται από το παρελθόν. Δηλαδή είναι επανάληψη της ύλης του γυμνασίου, αλλά όλοι συμφωνούν ότι παρουσιάζει ιδιαίτερες δυσκολίες στους μαθητές, δηλαδή δείχνει μια σαφή αδυναμία στο χειρισμό του λογισμού. Του βασικού λογισμού, παραδοτοποίησης ταυτότητας. Αυτό έχει σαν συνέπεια, από τη μία πλευρά, στους νέους μαθητές να τους δυσκολεύει στο να πάνε σε καινούργιες έννοιες ή να πάνε σε ένα δεύτερο επίπεδο, και απ' την άλλη, πολλούς από αυτούς να τους αποθαρρύνει πλήρως από την ενασχόληση με το μάθημα. Τους δε καθηγητές τους δυσκολεύει και αυτούς να πούνε κάποια πράγματα που θα θέλανε πιο βαθιά, σε άλλο επίπεδο, και ταυτόχρονα τους κλέβει πολύτιμο διδακτικό χρόνο. Η μέχρι τώρα εμπειρία μας έχει δείξει ότι η αισθησιολογία πάνω σε αυτό το θέμα δεν καταφέρει να λύσει το πρόβλημα. Ποιος ήταν ο στόχος μας? Αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε ήταν ο μαθητής να ανανοηματοδοτήσει τις κόπιες πιθανώς γνώσεις που είχε αποκτήσει στο γυμνάσιο. Δηλαδή, είχαμε μια προσδοκία να καταφέρει να συνδέσει αυτές τις κόπιες γνώσεις, ταυτότητες, παραδοτοποίηση, απόλυτα, να φτιάξει ένα χάρτη το οποίο θα είναι λειτουργικός. Γιατί βλέπω πολύ συχνά οι μαθητές που έρχονται από το γυμνάσιο να έχουν τεχνικές για το κάθε επιμέρους κομμάτι αυτού του κεφαλαίου, αλλά να μην μπορούν να δεν ξέρουν πότε να χρησιμοποιήσουν το ένα, πότε το άλλο. Να τους πεις, κοίταξε εδώ θα κάνεις παραδοτοποίηση, αν ναι, γιατί θα την κάνει, δεν ξέρω. Ταυτόχρονα θέλαμε οι μαθητές να επανατοποθετήσουν αυτές τις γνώσεις πιο αυστηρή δομή που απαιτεί το Λύκειο, και φυσικά δεν μπορέσαμε να παραβλέψουμε την ανάγκη περαιτέρω εξάσκησης. Γι' αυτό εκτός από τις ασκήσεις του βιβλίου, δώσαμε και επιπλέον ασκήσεις για όποιους μαθητές θέλουν. Το έκτο κεφάλαιο βλέπει στο μέλλον, βλέπει τις επόμενες τάξεις. Όλοι αναγνωρίζουμε την αξία αυτού του κεφαλαίου. Όμως η κατανόηση έννοιας συνάρτησης παρουσιάζει σαφείς δυσκολίες στους μαθητές. Οι λόγοι αρκετοί. Διάφοροι συμβολισμοί, πολλές αναπαναστάσεις. Θέλει προαπαιτούμενες γνώσεις για να μπορέσει να δουλέψει αυτό το κεφάλαιο. Είναι εργαλείο συναρτήσεις για προβλήματα και τόσα άλλα. Όλα αυτά το κάνουν σαφώς ένα κεφάλαιο δύσκολο για τους μαθητές, με αποτέλεσμα
οι εκπαιδευτικοί συχνά να το αντιμετωπίζουν μέσω της φυσιολογίας. Παράδειγμα, για να βρεις μέση πεδίο ορισμού σε αυτό το τύπο θα κάνεις αυτό, για να δεις το τέλος θα κάνεις αυτό, η γραμμική συνάρτηση θα κάνεις αυτό και το καθεξής. Τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλαμε οι μαθητές να προσεγγίσουν την έννοια της συνάρτησης μέσα από τις διάφορες εκφάσεις και ως αντιστοιχεία και ως συμμεταβολή μεγεθών και ως γραφική παράσταση που συνδέεται με ένα πραγματικό πρόβλημα και τελικά ως τύπο. Όχι το αντίστοιχο που συνήθως γίνεται. Φυσικά δεν ελπίζαμε ότι κάτι τέτοιο θα ολοκληρωθεί στην πρώτη λυκείου, αλλά θεωρούμε σημαντικό να μην γίνει η πρώτη προσέγγιση της έννοιας μέσω ασκήσεων. Τι κάναμε γι' αυτά? Κάποιες διδακτικές παρεμβάσεις, σχεδιασμένες με εστίαση στις μαθηματικές εργασίες, και όταν λέμε μαθηματική εργασία, αναφερόμαστε στη δραστηριότητα της τάξης, με σκοπό να εστιάσει ο μαθητής την προσοχή του σε κάποια μαθηματική έννοια, ιδέα ή δεξιότητα. Ο διδάσκοντας υλοποιούσε κάποια διδακτική παρέμβαση, κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις γιατί οι υπόλοιποι παρατηρούσαν τι γίνονταν στην τάξη, το αλλάζαμε και ο άλλος εκπαιδευτικός το έκανε σε ένα άλλο πίσω. Το τι μαθαίνει τελικά ο μαθητής εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Εμείς δουλέψαμε, είχαμε σαν θεωρητικό πλαίσιο, το πλαίσιο των Stein-Blover, το οποίο δίνει ως τρεις κύριες φάσεις το τι θα μάθει ο μαθητής. Το πρώτο πλαίσιο, που είναι τι προτείνει το αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών, με τα βιβλία, τα βοηθήματα, ψηφιακές βιβλιοθήκες κλπ. Το δεύτερο πλαίσιο, το δεύτερο ορθογώνιο, που είναι τι εισάγει, τι σκέφτεται και τι εισάγει ο εκπαιδευτικός μέσα στην τάξη. Και το τρίτο ορθογώνιο, που είναι τι οι μαθητές τελικά κάνουν στην τάξη. Το πρόβλημα είναι ότι συχνά η φύση αυτών των τριών πλαισίων, το τι δηλαδή παίρνει ο εκπαιδευτικός από το αναλυτικό πρόγραμμα και το τι τελικά κάνει ο μαθητής, αλλάζει. Δηλαδή αυτό που προτείνει το αναλυτικό πρόγραμμα δεν συμπίπτει με αυτό που θα κάνει ο εκπαιδευτικός και αυτό που θα κάνει ο εκπαιδευτικός δεν συμπίπτει πάντα με αυτό που θα κάνει ο μαθητής. Είναι αρκετοί παράγοντες, φαίνονται λίγο εδώ στη διαφάνεια και μπορεί να επηρεάσουν. Ένα σημαντικό πλαίσιο είναι το τρίτο, το τι κάνει τελικά ο μαθητής στην τάξη. Που εξαρτάται από δύο πράγματα. Πρώτον, τις γνωστικές απαιτήσεις που έχει αυτό που του ζητάμε να κάνει, και το δεύτερο είναι τις διεργασίες σκέψης που θα χρειαστεί να κάνει. Δεν θα επεκταθούμε περισσότερο στο θεωρητικό πλαίσιο, για να πάμε και σε λίγο πιο πρακτικά θέματα. Πάντως, να αναφέρουμε ότι πολλές φορές έχουμε δει στην τάξη το εξής. Εάν θέλουμε να κάνουμε κάποια εργασία που έχει υψηλές απαιτήσεις λογικές, συχνά αυτό εκφυλίζεται και τελικά ο μαθητής κάνει κάποιες διεργασίες, μεθοδολογίες, χωρίς καθόλου γνωσιακές μεταξύ τους συνδέσεις ή κάποιο υπόβαθρο ενοιολογικό να έχει αποκτήσει ο μαθητής. Το πώς τελικά βέβαια θα εξελιχθεί το τι θα κάνει ο μαθητής εξαρτάται από πολλά πράγματα, από το πώς λειτουργεί η τάξη, από τις νόρμες, από τον χρόνο, από το πόσο προαπαιτούμενα χρειάζεται ο μαθητής για αυτό που του ζητάμε και ούτω καθεξής. Ας αναφερθούμε σε δύο φύλλα εργασίας, ένα τους πραγματικούς αριθμούς και ένα δεύτερο τις συναντήσεις. Θεωρούμε ότι πίσω από τη δυσκολία της χρήσης αυτού του βασικού λογισμού που αναφέραμε από το γυμνάσιο, εκτός των άλλων, κρύβεται και μια σύγχυση που έχουν οι μαθητές για την ισότητα, τις ισοδύναμες παραστάσεις και το συμβολισμό τους. Ακριβώς επειδή το ίσον έχει διάφορες χρήσεις. Νομίζω θα αναγνωρίσετε τέτοιο γραπτό, είναι από δύο γραπτά πρώτης λυκείου από διαγωνίσματα. Στο πάνω η χρήση του ίσον παρεμβάλλεται σε ανισότητες και στο κάτω σε ένα πλάσμα βάζει συνεπάγια. Κάλιστα θα μπορούσε κάποιος να ισχυριστεί εντάξει ένα λάθος στο σύμβολο. Θεωρήσαμε ότι κρύβει κάποια δυσκολία πολύ βαθύτερη. Τι κάναμε γι' αυτό? Δώσαμε ένα φύλλο εργασίας, να το μεγαλώσω λίγο, δεν ξέρω αν φαίνεται πίσω. Θα δούμε ένα στιγμότυπο, δεν θα το πούμε όλο.
Στα αριστερά βλέπετε μια απλή παράσταση, 4 επί παρένθεση 2 χ και ψ, και από κάτω έχουμε 4 εκδοχές από τις οποίες οι 2 μόνο είναι σωστές. Εκεί θα μπορούσαμε να έχουμε σταματήσει όπως γίνεται συνήθως. Η ιδέα ήταν το β' ερώτημα που αναλόγως με τα δεδομένα που δίνουμε βολεύει τον μαθητή να χρησιμοποιήσει μια από τις 3 ισοδύναμες παραστάσεις για να το υπολογίσει πιο εύκολα, ενώ βέβαια μπορεί να τις υπολογίσει με όποια άλλη θέλει. Δηλαδή το 2χ και 2χ σε ψ, όταν ξέρω ότι είναι 5, με βολεύει η δεδομένη, η αρχική. Μια άλλη, με ένα άλλο δεδομένο, βολεύει να χρησιμοποιήσω κάποια άλλη. Το φύλλο εργασίας συνέχισε και σε πιο πολύπλοκες παραστάσεις, με ρητές παραστάσεις που πρέπει να απλοποιηθούν, με ταυτότητες κλπ. Ποια ήταν η καινοτομία? Ότι αφού οι ομάδες των αυτών, γιατί δούλευαν σε ομάδες, θα δούλευε αυτές οι ερωτήσεις, θα δούλευε αυτά τα θεματάκια, θα έπρεπε να απαντήσει αυτές τις ερωτήσεις. Να παρουσιάσετε στην τάξη απαντήσεις στα προηγούμενα ερωτήματα και να εξηγήσετε πώς σκεφτήκατε γιατί ακριβώς κάνατε. Δεύτερο, σημαντικότερο. Με βάση τα προηγούμενα ερωτήματα και την εμπειρία σας, τι κατά τη γνώμη σας θα μπορούσε να εξυπηρετεί ο μετασχηματισμός μιας αλληλογικής παράστασης σε μια ισοδύναμη της μορφή? Και τέλος, να δώσετε ένα απλό παράδειγμα αντίστοιχο. Δηλαδή, ο στόχος ποιος είναι από αυτά τα ερωτήματα, ο μαθητής να αναστοχαστεί και να μπορέσει να αναρωτηθεί, να πάει ένα επίπεδο πίσω που κάνω πράξεις και βγάζω ένα αποτέλεσμα, και ελπίζουμε κάποιοι μαθητές να καταφέρουν να ξαναδώσουν νόημα στο τι είναι η ίσα δύο μέλη, ποιες οι παραστάσεις είναι ισοδύναμες, γιατί παραποτοποιούμε, γιατί κάνουμε όλες αυτές τις πράξεις, ποιος είναι ο λόγος. Και κάποια στιγμή ίσως γίνει και λειτουργικό και να δούμε αυτή την ευκαιρία που δεν βλέπουμε να είναι όσο θα θέλαμε συχνή. Η εφαρμογή στην τάξη, η καινοτομία λοιπόν είπαμε ότι ήταν αυτή η εμπλοκή των μαθητών που κάναν κάτι, αναρωτηθήκαν, αναστοχαστήκαν μετά και οδηγήθηκαν σε κάποια, ελπίζουμε, κέρδη. Τα θετικά στοιχεία είναι ότι κάνουν κάποιες μικρές πραξούλες. Εκτέλεσαν πράξεις. Ξαναείδαμε κάποια που δεν είχαν αναρωτηθεί γιατί θα το κάνω και έτσι κι αλλιώς. Ποιος ο λόγος, τόσο ανούσιο να κάνω και να δείξω ότι το ένα είναι ίσο με το άλλο. Σημαντικότατο ότι έκαναν μόνοι τους. Δεν ήρθε η σοφία του καθηγητή να τους πει: κοίταξε, είναι ισοδύναμη και εγώ θα διαλέξω εδώ αυτό και εκεί το άλλο. Τα αρνητικά στοιχεία σχεδόν μόνιμα είναι ότι ο χρόνος δεν έφτασε για την ολοκλήρωση του φύλλου εργασίας. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι δύο μαθητές δεν μπορούσαν να κάνουν καθόλου τη μεριστική ιδιότητα, αυτό το 4 επειδή. Και η συζήτηση, ενώ ήταν το κύριο θέμα, δεν είχε την άνεση του χρόνου να αναπτυχθεί, να δώσει αρκετά παραδείγματα. Παρ' όλα αυτά, κέρδος είδαμε. Σε μία ώρα το δουλέψαμε. Παρ' όλα αυτά το κέρδος φάνηκε, γιατί ενώ αρχικά λέγαμε ότι όλα αυτά μας έκλεβαν χρόνο και τα υπόλοιπα τμήματα προχωρούσαν, τελικά όχι μόνο προλάβαμε την ήλια, αλλά πήγαμε και πιο μπροστά, γιατί ακριβώς ύστερα από λίγο οι μαθητές άρχισαν να δουλεύουν αλλιώς. Μην ξεχνάμε ότι αυτά έγινε στην αρχή του χρόνου. Αυτό σημαίνει ότι πολλοί μαθητές το έλαβαν ως μήνυμα ότι στο Λύκειο που ήρθανε δουλεύουν αλλιώς. Δεν είναι κάποιος πάνω που αρχίζει και παραδίδει και εγώ πρέπει να το διαβάσω, αλλά άρχισα και δούλευα με τον διπλανό μου, συζητήσαμε, κάναμε. Αυτό γίνει μερικές φορές, αρχίζει και όλη η τάξη λειτουργεί διαφορετικά. Ας πάμε στο έκτο κεφάλαιο, συναρτήσεις. Το αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών στις συναρτήσεις δίνει σημασία στις πολλαπλές εκφάνσεις που έχει, αλλά δεν δίνει έμφαση στο πώς διαλέγουν τις μεταβλητές. Γιατί να είναι αυτή ανεξάρτητη και αυτή εξαρτημένη. Τι μεταβάλλεται, τι μένει αναλύωτο. Προφανώς όλες οι αναπαραστάσεις της συνάρτησης είναι αλληλοσυμπληρώνονται. Η γραφική παράσταση, η λεκτική έκφραση, ο πίνακας τιμών. Με ακόμη λίγο χρόνος. Ας δούμε το φύλλο εργασίας. Ελπίζω να φαίνεται τώρα. Μια συνηθισμένη προσέγγιση για τη συνάρτηση πια είναι να δώσουμε έναν τύπο και να ζητάμε να βγάλει κάποια αποτελέσματα. Εδώ θέλουμε να πάμε ακριβώς στα ανάποδα. Δηλαδή, να περάσει πρώτα από πίνακα τιμών από γραφική παράσταση και το τελικό να είναι ο αλγοριθμός τύπος και όλα αυτά πατώντας πάνω σε ένα υπαρκτό ή αν θέλετε πραγματικό χρόνο. Ποιο είναι αυτό? Το
περιγράφω λίγο. Η αιώνια δόση είναι λίγο εικονική. Έτσι όπως ισχύει τώρα, έχουν διόδια 1,8 ευρώ και 2,7 ευρώ στα 60 χιλιόμετρα και στα 150. Η εταιρεία θέλει να καταργήσει αυτόν τον τρόπο πληρωμής και στις υπαρκτές εξόδους, στα 100, 130 και 200 χιλιόμετρα, όποιο αυτοκίνητο βγαίνει από κάποια από αυτές τις εξόδους να πληρώνει με ηλεκτρονικό τρόπο, προφανώς ανάλογα με τα χιλιόμετρα που έχει διανύσει. Το δεδομένο ήταν μόνο αυτό. Τι ζητάγαμε? Κατασκευάσει πίνακα τιμών. Έτσι και εννοώ. Η διαφορά, ξαναλέω, ποια είναι? Δεν δώσαμε ποιες είναι οι μεταβλητές, ποια είναι η εξαρτημένη και βάλε νούμερα. Αλλά σκέψου μόνος σου, τι σε ενδιαφέρει σε αυτό? Μοιάζει μικρή διαφορά? Δεν είναι τόσο μικρή. Είναι ίσως πολύ βαθιά νερά για πολλούς μαθητές να λειτουργήσουν έτσι. Και αφού καταλήξαμε, τελικά με χαρά μας είδαμε ότι το πίνακα τιμών το καταφέρουν αρκετά εύκολα. Αν και στην αρχή δυσκολεύτηκαν να προσεγγίσουν τι σημαίνει το πρόβλημα, το κάνουν λίγο να καταλάβουν τι σημαίνει από μαθηματικά. Το ίδιο έγινε και στην αρχική παράσταση. Μοιάζει αρκετά απλοϊκό να είναι γυρισμένος ο εκπαιδευτικός στον πίνακα και να λέει πολλαπλής επιλογής ερώτηση, παιδιά, στον άξονα γείτονος που θα βάλουν την απόσταση να βάλουμε τη μονάδα χιλιόμετρα ή σαντιμέτρα και να απαντήσουν, να διαλέξουν μαθητές. Ενώ εδώ θα πρέπει μόνοι τους να το συμπληρώσουν. Μοιάζει μικρή διαφορά, αλλά θεωρώ ότι είναι ουσιαστική το να αναρωτηθεί μόνος του μαθητής τι θα βάλει στον κάθε άξονα, τι μονάδα, να συμπληρώσει τα σημεία, να τα ενώσει, άρα να αναρωτηθεί κιόλας, έχω δικαίωμα να τα ενώσω? Αν είχα άλλη έξοδο, θα έχω συνεχή γραμμή. Και ούτω καθεξής, μετά το φύλλο εργασίας συνέχιζε με τις άλλες μορφές γραμμικής συνάρτησης, να είχε και ένα β, ένα φορτηγό που είχε και ένα πάγιο και ούτω καθεξής. Η καινοτομία ήταν λοιπόν ότι πρώτα δόθηκε η νοηματοδότηση της ενέργειας της συνάρτησης, της γραμμικής συνάρτησης στη συγκεκριμένη περίπτωση. Φτιάξανε, δημιούργησαν, δεν συμπλήρωσαν πίνακα τιμών και γράφημα και τέλος έγινε η αναλυτική έκφραση, ο τύπος. Στην εφαρμογή, οι μαθητές, όπως αναφέραμε, βρήκαν τις μεταβλητές, δημιούργησαν τον πίνακα, άξονες, έφτασαν σε αγγελική έκφραση. Αυτό που ήταν εμφανέστατο ήταν ότι τους κινητοποίησε. Μοιάζει ίσως βαρετό να βάλω σε κουτάκια να τα έχεις εσύ ο έτοιμα. Αν εγώ πρέπει να δημιουργήσω κάτι, να φτιάξω κάτι, κινητοποίησε. Αδύνατοι μαθητές κατάφεραν να φτιάξουν τον πίνακα τιμών, να βρούνε ποια νούμερα θα βάλει και το προχώρησαν. Τα αρνητικά για άλλη μια φορά είναι ότι κάποιες ομάδες από όλες που είχαμε χωρίσει δεν κατάφεραν σε αυτό το χρόνο να το ολοκληρώσουν, να το φτάσουν μέχρι τέλους πάλι σε μια διαφορετική ώρα. Πριν σας ευχαριστήσω, θα ήθελα εκ μέρους της ομάδας και πιστεύω και όλου του εργαστηρίου να ευχαριστήσουμε τον κύριο Γαβρίλη, τον σύμβουλο της ΔΕΛΤΑ Αθήνας, ο οποίος παρόλο που λίγο χρόνο ήταν στην ΔΕΛΤΑ Αθήνας ο σύμβουλος, προφανώς λόγω των συγκυριών του καιρού έχει καταθέσει στα χαρτιά την διασύνταξη. Σας ευχαριστούμε. Ναι, με την υποσημείωση ότι το εργαστήριο αλλιώς δεν παίρνει σύνταξη.